Είναι η τρίτη σεζόν που δούλεψα σε μαγαζί, γιατί αρνήθηκα να πω νεοποντιακά τραγούδια. Γι' αυτό όταν κάνω πρόγραμμα δεν θα μου ζητάτε τέτοια, τρελαίνομαι. Είπα το και ησύχασα, δώσουμε το λίγο το ποτήρι μου από για Κάσπερα. Όχι ρε Καραλάζο σε μένα ρε, όχι ρε Καραλάζο, τρελαίνομαι. Άντε καλά, έξακο, φως κι είμαι. Κάτσε κάτω ρε. Εκείνος ήταν της παραδόσεως, ναι. Νίκο. Εκείνος αυτά που ήξερε δεν περνούσαν σε εμάς. Τι εννοείς δηλαδή? Σε εμάς δεν περνούσαν γιατί εγώ ήμουνα του εξωτερικού και εσωτερικού. Δεν ήξερε στη Γερμανία να καθίσει να κάνει μουχαμπέτη. Ήθελε φαρμπαλά, πώς να σου πω. Το κορτσόποντε χειμούντον, να χορεύει καρσιλαμά, να χορεύει μάμπο, να χορεύει. Δεν ήθελε και το παραδοσιακό, το βαρύ. Όταν έβγαινα και έλεγα εγώ δύο παραδοσιακά επιτραπέζια, με έλεγαν κάνει τη Σόφια, βάλε χώρο να σχορεύουμε. Πάω, του λέω Χρήσα, έρχομαι να σου πω κάτι πολύ ευχάριστο. Μου λέει, τι πουλάκι μου. Λέω, μέσα στο Λουκαδατζίδης, να κάνουμε ένα δίσκο με ποντιακά. Ντόλες μου λέει, άντε λέει τόσα χρόνια την περίμενα αυτή την πρόταση. Την άλλη μέρα κλείνουμε ραντεβού και αποφασίζουμε να γίνουν τα ποντιακά τραγούδια. Εκεί τώρα υπήρχε μια διχογνωμία. Ο Χρήσατος, αυστηρός με την παράδοση, ναι. Δεν ήθελε όργανα. Εκείνη με την νεοποντιακά είχε πρόβλημα αυτό. Με όργανα περίεργα και τέτοια. Ο Στέλιος δεν ήταν γνώστης του ποντιακού τραγουδιού. Και άλλους χαβάδες είχε δουλέψει, ναι. Ο Στέλιος. Ήθελε να βάλουμε αρμόνιο. Με το πρώτο που ακούω ο Χρήστος, εγώ λέω αποχωρώ. Προσπάθησα να το συμβιβάσω, έκανε λίγο ένας, έκανε και λίγο άλλος και βγήκε αυτός ο δίσκος. Κοίταξε, δεν θεωρώ όμως εξέλιξη του ποντιακού τραγουδιού να υπάρχει και με τζες και να υπάρχει και αρμόνιο. Και αρμόνιο, ναι. Και drums. Ο Χρήστος έβγαζε σπυράκια με την drums. Μόλις είπε ο Κατατζής να φέρουμε drums, λέει drums σε ποντιακό τραγούδι. Αλιβεντέρτσι. Ήθελε τύπανο. Τον Ταούλ. Μέσα στην Ιωλέα τώρα βγαίνουν πολλά παιδιά. Βέβαια πολλά από αυτά είναι και η ηλικία τέτοια στο φραμπαλά. Γι' αυτό και πολλές φορές όταν τραγουδούσε ο Χρήστος Γόγος, μερικοί λέγανε σταμάτα ρε. Αυτοί ήθελαν να τουρλαγκεύουν που λέει και και είναι μελωδία. Εκεί άνθρωποι που γνωρίζαν μουσική καθόταν και τους θαύμαζαν. Αλλά οι δικοί μας πήραν κάνα δύο μπουκάλια. Όποιο πάρει ο γάτι, δεν ακούσει. Το Γρηγόρη θέλω με λέει. Επειδή ήμουν και εγώ νέος και έπινα, έλεγα τις βλακίες, δηλαδή το κότσαρι που τους έπαιζα το ουντιρλάντα και χορεύαν κότσαρι. Και αυτοί έχουν πέρασει οι λεγόμενοι πανηγυριζίδες. Οι πανηγυριζίδες, άλλο μουσικός. Δηλαδή μπορούσε αυτό το ιερό τέρας ο Γόγος να είναι σε ένα κέντρο και δίπλα να ήταν ο Κωστίκας και ο Κωστίκας να είχε πιο πολύ κόσμο. Για μένα έλα. Ρασόπουλο θα ακούσουμε. Ορίστε. Ρασόπουλο. Πώς το είπες? Ρασόπουλο. Ρασόπουλο. Δεν ξέρετε αυτά. Ρασόπουλα. Α, είσαι Μερακλή το Ρασόπουλο. Αυτό το παίζουνε από τις Τρίσκης. Στα ξημερώματα. Ξέρεις πότε το παίζουνε? Στα ξημερώματα υπάρχει ένας, ξέρεις ποιος είναι, Γαράπης. Ξέρεις ποιος είναι ο Γαράπης? Ένας μαύρος πετεινός και φωνάζει τι κυρίκου ξημέρωσε. Το παίρνουν το κεφάλι και παίζουν αυτό που λες. Χορεύει και εκείνος. Και ξέρω. Άμα δεν ξέρει, τι άσε να μου φταίω εγώ. Σε απάντησα πολύ σωστά.